Τι λέει το βουνό, ακόμα δεν τελείωσε η εκδρομή? Είμαστε πάτω. Στο δρόμο είστε? Ναι, δεν βλέπω πάνω. Για τέτοια πράγματα για τα κόκαλα. Αλλά τα φαγητά είναι έτοιμα, θα κρυώσουν. Έχουμε σκυλιά όλοι εδώ, ρίξτε το εδώ. Έχουμε και μην τάξει έτοιμα. Τώρα Τα κάψαμε, τα κάψαμε. πάνε ακόμα. Όχι, έρχονται. Πού ήταν? Α, αυτό στο δρόμο. Κάθε χρόνο δεύτερη μέρα Πάσχα. Δεύτερη μέρα του Πάσχα. Κάθε χρόνο. Πόσα χρόνια τώρα έχετε? Αυτό και 5-6 χρόνια. 5-6 χρόνια, ναι. Πόσοι περίπου είσαστε? Προχώρηστε. Σήμερα. Σήμερα δεν είμαστε 20 άτομα. 20 άτομα. Ενώ τις άλλες φορές. Την άλλη φορά ήταν 40 άτομα. Μπράβο, πολύ ωραία. Τώρα που είναι τα υπόλοιπα τα καλά τα παιδιά, πήγαν προς τα πάνω. Έχουν δουλειά. Τα άλλα τα Πήγαν απάνω. Ναι. Στην Κεραία. Ανέβηκαν κορυφή. Όχι Μπράβο. μόνο στην προφητηλία. Πού είναι? Στην κορυφή, στην κορυφή. Εδώ είναι, για πέρα εδώ έναν παλιό. Στην κορυφή εκεί είναι ο Πακρίτης Ηλίας. Τα κτίρια του ΔΕΔ μέχρι πάνω. Είναι, δείτε. Χιλιόμετρο 1978 μέτρα. 1978 μέτρα λέει ο Ηλίας.